Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like, αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου σας καλωσορίζω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και από την Αυστραλία μέχρι τον Καναδά και φυσικά στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια, δεν μπορούμε να λύσουμε κανενός είδους πρόβλημα και βεβαίως μέσα από ένα γενικό άνοιγμα δεν μπορώ να σας εγγυηθώ ότι θα έχετε την κατάληξη του κάθε ανοίγματος που επιλέγετε. Μπορεί να σας ταιριάζουν πάρα πολλά από αυτά που μεταφέρω σαν ιστορία, αλλά σίγουρα σε ένα γενικό άνοιγμα δεν μπορείτε να βασιστείτε στο αποτέλεσμα ενός γενικού ανοίγματος. Παρόλο που καθόλου δεν αποκλείω για κάποιους από εσάς ότι μπορεί και να επαληθευτεί. Έχει συμβεί, μου το έχετε γράψει και σας υπέρ ευχαριστώ. Παρ' όλα αυτά, αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Στο κινητό σας πατάτε τον τίτλο του βίντεο και σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους και πιο κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Πάμε να δούμε το θέμα μας. Φυσικά δεν θα δούμε το θέμα μας, αλλήμονο. Αυτός ο άνθρωπος ήρθε στη ζωή σου για αυτόν τον λόγο. Για πάμε να δούμε. Για ποιο λόγο άραγε ήρθε στη ζωή σου αυτός ο άνθρωπος? Επιλέγετε μαύρος γαλάζια, πεταλουδίτσα, λευκή και μαύρη, που δεν είναι και κατάμαυρη, οκ. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε εδώ τι θα δούμε, τι αποκαλύψεις θα έχουμε. Φυσικά εσάς θα δω πρώτους, μάλιστα, εδώ, κοιτάξτε, εγκράτεια. Αυτό λοιπόν που καταλαβαίνω, αμέσως από την κάρτα βάσης, είναι ότι εσείς τουλάχιστον έχετε κάνει απίστευτη υπομονή και η υπομονή συνήθως πάει και με την αναμονή παρεούλα και περιμένετε προφανώς να δείτε εξελίξεις, να δείτε ό,τι είναι να δείτε. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Wow. Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, τα μηνύματα εδώ είναι τόσο πολύ δυνατά που πραγματικά είναι κάτι που δεν το περίμενα όταν αποφάσισα σήμερα να κάνω αυτό το θέμα. Μαθήματα δύσκολα, σκληρά έχετε πάρει, σπαθάτα μαθήματα. Και όχι μόνο. Αλλά αυτά είναι που πονούν πολύ περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. 2 σπαθί λοιπόν, είναι πιθανότατα
η κάρτα η οποία σας έμαθε, τουλάχιστον αυτός ήταν ένας από τους λόγους για τον οποίο συναντηθήκατε με κάποιον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας εσείς. Να κρατάτε ισορροπίες, δύσκολες ισορροπίες. Κοιτάξτε εδώ, αυτός ο καημένος ο βατραχάκος, κοιτάξτε, προσπαθεί να κρατηθεί πάνω σε ένα σπαθί. Μπορεί άραγε να κρατηθεί πάνω σε ένα σπαθί ή θα κοπεί? Θα κοπεί, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, άρα εύθραυστες ισορροπίες. Είναι πολύ πιθανόν να σας έβαλε στη διαδικασία αποφάσεων, τις οποίες όμως δυσκολευτήκατε, δεν ξέρω και καν αν τις πήρατε, γιατί υπάρχει και ο φόβος πάρα πολύ έντονος. Δεύτερη καρτούλα, πιο βαριά καρτούλα εδώ, 3 σπαθί, στη σειρά, 2 σπαθί, 3 σπαθί. Εδώ λοιπόν, με το 3 σπαθί, το μάθημα είναι το εξής, ότι πολλές φορές στη ζωή μας δεν μπορούμε να είμαστε με κάποιον άνθρωπο που επιθυμούμε για τους οποιουσδήποτε λόγους. Αυτό εννοείται βεβαίως κάθε χωρισμός, χρειάζεται το χρόνο του να το ξεπεράσουμε, είναι σαν να είμαστε σε πένθος για ένα διάστημα. Επίσης, εδώ η κάρτα λέει ότι πες, μίλα, πες αυτά που σε έχουν πληγώσει, πες αυτά που σε έχουν πονέσει, μην κρατάς το στόμα σου κλειστό για να μην πληγώνεις τους άλλους. Οι άλλοι άραγε έχουν υπολογίσει το αν θα σε έχουν πληγώσει ή όχι. Και φυσικά μιλά και για τη ροή της ζωής, έτσι, ότι αυτό είναι, αυτή είναι η ζωή. Άνθρωποι έρχονται και φεύγουν από το δρόμο μας και αυτό φυσικά έχει πολύ σημαντικούς λόγους που συμβαίνει και κάθε φορά λοιπόν όλο και μαθήματα έχουμε να πάρουμε μέχρι να τα μάθουμε όλα πάρα πολύ καλά, να περάσουμε στην επόμενη τάξη και να μην έχουμε να πάρουμε άλλα μαθήματα. Λοιπόν, η επόμενη καρτούλα επίσης εδώ πολύ σημαντικές συμβουλές σας δίνει και σας λέει ότι οι σχέσεις πρέπει να είναι ισορροπημένες. Δεν μπορεί να είναι μόνο δίνω. Κάτι που τελευταία το λέω πάρα πολύ συχνά, γιατί το δίνω και δεν παίρνω, στην αρχή μπορεί να μας ενθουσιάζει, έτσι που είμαστε ερωτευμένοι και αυτά και εγώ αγαπάω και θέλω να τα δίνω όλα και όμως δυστυχώς οι άνθρωποι δεν αναγνωρίζουν στην πλειοψηφία τους, δυστυχώς. Και όσο περισσότερα προσφέρουμε, τόσο περισσότερο μας θεωρούν δεδομένους και δεν μας εκτιμούν κιόλας. Λένε εντάξει μωρέ, δεν βαριέσαι εκεί, ό,τι και να κάνω εγώ, που και να πάω, ό,τι και αυτό, εκεί είναι, με περιμένει, με ανοιχτή την αγκαλιά, με ένα ζεστό φαγάκι, λέμε τώρα, και οτιδήποτε άλλο. Όμως οι σχέσεις που δεν είναι ισορροπημένες έχουν ως αποτέλεσμα εσείς να νιώθετε άδειες και να πληγώνεστε και να πονάτε. Άρα λοιπόν εδώ επίσης ένα πάρα πολύ σημαντικό μάθημα. Και έρχονται μετά 2 υπέροχες βασίλισσες για να σας δώσουν και αυτές τα πολύ σημαντικά μηνύματα αναφορικά με το λόγο για τον οποίο γνωριστήκατε, συναντηθήκατε με αυτόν τον άνθρωπο και φαίνεται τελικά ότι εσείς πραγματικά είχατε να πάρετε πολλά μαθήματα ζωής. Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι εδώ με το ζώδιο του εγώ καιρό. Εδώ έχουμε βασίλισσα των Ράβδων. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Και εδώ στην εγκράτεια τη δική σας κάρτα βάσης έχουμε το ζώδιο του Τοξότη. Απλές αναφορές κάνω στα ζώδια. Λοιπόν, Βασίλισσα Πεντάκτηνο, η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Ο άνθρωπος πάνω στον οποίο μπορείς να βασιστείς,
Της αρέσει να έχει καλά οικονομικά, να απολαμβάνει τη ζωή. Πάρα πολύ είναι στις επιθυμίες της όλο αυτό. Και αν δεν έχει καλά οικονομικά τα επιδιώκει, είναι πρακτική και ρεαλίστρια. Συνήθως τα συναισθήματά της έτσι δεν σπαταλάει και πολύ χρόνο να τα εκδηλώνει, προτιμά να τα δείχνει καλύτερα μέσα από τις πράξεις της και τη φροντίδα της και τη στοργή της και την προσοχή της και όλα αυτά που προσφέρει. Όμως αυτή η Βασίλισσα έρχεται να δώσει μια πολύ σημαντική συμβουλή, ότι εσύ φροντίζεις εσένα, σε αγαπάς, φροντίζεις να καλύπτεις τις φυσικές σου ανάγκες και όχι μόνο τις φυσικές σου ανάγκες. Αν διαχειρίζεσαι σωστά το χρόνο σου, το σώμα σου, αν γυμνάζεσαι, αν τρέφεσαι σωστά, αν κάνεις γενικότερα το καλύτερο που μπορείς για εσένα ή σε έχεις παραμελημένη ή παραμελημένο για τους κυρίους της παρέας προκειμένου να ευχαριστήσεις όλους τους άλλους. Τροφή για σκέψη. Επόμενη Βασίλισσα, των Ράβδων. Εδώ μπαίνουμε πιο δυναμικά. Εδώ είναι πολύ πιθανό να σας λέει ότι η ζωή σας είναι σε μία απραξία και ότι πρέπει οπωσδήποτε να κινητοποιηθείτε. Έχουμε την πιο δυναμική από όλες τις βασίλισσες. Είναι η Βασίλισσα η οποία είναι καινοτόμος, είναι πρωτοπόρα, είναι ηγέτης, μια πολύ δυναμική και θερμή παρουσία. Έχει όραμα, έχει πάθος, έχει ενθουσιασμό για τη ζωή. Ανεβάζει ταχύτητες έτσι και τρέχει σε εξέφρενους ρυθμούς, μια εξαιρετική κάρτα για τα επαγγελματικά και για τα αισθηματικά, για τα ερωτικά κυρίως. Οπότε, μέσα από όλα αυτά που πιθανότατα έχετε περάσει, μέσα από τη γνωριμία σας με κάποιον, όποιον άνθρωπο έχετε βάλει εσείς στο μυαλό σας, έπρεπε να πάρετε κάποια πολύ σημαντικά μαθήματα, ώστε να μάθετε να βάζετε τον εαυτό σας μπροστά. Να τον αγαπάτε, να τον φροντίζετε και να διεκδικείτε το καλύτερο για εσάς. Πάντα το καλύτερο. Και πραγματικά σας εύχομαι σε όσες και σε όσους ταιριάζει αυτό το άνοιγμα να μπορέσετε να βρείτε τον τρόπο, γιατί είναι δύσκολο, το ξέρω. Όταν δεν έχεις μάθει να φροντίσεις τον εαυτό σου και έχεις μάθει μόνο να φροντίσεις όλους τους άλλους, πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά όχι ακατόρθωτο. Και εύχομαι και ελπίζω ότι θα τα καταφέρετε μια χαρά να προσφέρετε και σε εσάς όλα όσα σας αξίζουν. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, τη λευκή μας πεταλουδίτσα, για να δούμε για ποιο λόγο ήρθε στη ζωή σου αυτός ο άνθρωπος. Κάρτα βάσης, Βασίλισσα Σπαθή, μάλιστα. Αμέσως έχουμε ένα πρώτο μήνυμα εδώ πολύ δυνατό που μας λέει τα εξής. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ζυγού και είναι η Βασίλισσα της αλήθειας, της εντιμότητας, της ηθικής, είναι σοβαρή, είναι μετρημένη, είναι πολύ παρατηρητική, είναι πραγματικά ένας πολύτιμος άνθρωπος στη ζωή μας, γιατί δεν χαϊδεύει αυτάκια όπως λέμε, θα πει τη γυμνή αλήθεια έτσι όπως είναι και θα διαλύσει κάθε αυταπάτη. Δεν την ενδιαφέρει αν θα πληγώσει. Αυτό που την ενδιαφέρει είναι να αποκαλυφθεί η αλήθεια. Και δεν εγκαταλείπει κιόλας. Μένει στο πλευρό μας, έτσι μας βρίσκει λύση και αυτό θεωρώ ότι είναι πολύτιμο.
Ίσως λοιπόν έτσι να καλείστε ή να πρέπει ή να είναι δική σας επιθυμία το να ξεκαθαρίσει μία κατάσταση. Γιατί οι φιγούρες στην Ταρό μπορεί να δηλώνουν πρόσωπο ή κατάσταση και ως κατάσταση έτσι θα πρέπει να αναμένετε ότι θα γίνουν κάποια ξεκαθαρίσματα, θα αποκαλυφθεί η αλήθεια και εναλλακτικά μπορεί να είναι η δική σας η επιθυμία να ξεκαθαρίσει μια κατάσταση και να αποκαλυφθεί η αλήθεια. Μάλιστα, εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Φαντάζομαι ότι αυτό το μεντάρι θα πρέπει να είναι πάρα πολύ δηλητηριώδες, έτσι, για να το έχουν βάλει εκεί. Τώρα, είναι πολύ πιθανό να θέλετε να γυρίσετε σελίδα στη ζωή σας. Να έχετε βιώσει μια δύσκολη σχέση τελικά και να θέλετε να γυρίσετε σελίδα στη ζωή σας, να κλείσετε αυτό τον κύκλο, αλλά μπορεί να θέλετε και την αναγέννηση της σχέσης. Εδώ δεν έχουμε έτσι, έχουμε δύο άκρα αντίθετες ερμηνείες, οπότε βέβαια εμένα και τώρα που ανοίγουμε άλλο ένα σπαθί εδώ, νομίζω ότι θέλετε να κλείσετε αυτό τον κύκλο και να γυρίσετε σελίδα στη ζωή σας, γιατί προφανώς έτσι, οι αναμνήσεις που έχετε και ό,τι περάσατε με αυτόν τον άνθρωπο δεν είναι και τόσο ευχάριστα. Πάμε όμως να δούμε το γιατί. Μάλιστα, wow, σήμερα τα ανοίγματα είναι πολύ ιδιαίτερα, με πάρα πολλά μηνύματα και έτσι χαίρομαι. Λοιπόν, εδώ έχουμε την κάρτα του ήρωα και του νικητή, που έχει ένα πολύ σκληρό μάθημα αυτή η κάρτα και είναι το εξής. Μπορεί με το συγκεκριμένο άνθρωπο να θέλατε πάρα πολύ καιρό να είστε μαζί, να το επιδιώξατε πάρα πολύ, να κάνατε μεγάλη προσπάθεια, μεγάλο κόπο και όταν τα καταφέρατε τελικά να είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, να νιώσατε ότι είστε οι απόλυτοι ήρωες και οι νικητές. Και μία σχέση βεβαίως φανερώνει η συγκεκριμένη κάρτα με πάρα πολύ πάθος όμως, κόκκινα όλα. Και από εκεί και πέρα ξεκινούν τα προβλήματα. Το πρώτο βέβαια εδώ, με την πρώτη κάρτα, του ήρωα και του νικητή, είναι ότι όταν αντλούμε την αξία μας από κάποιον άνθρωπο ή από κάποια κατάσταση στη ζωή μας, αυτό είναι αρνητικό από μόνο του. Γιατί οι άνθρωποι μπορεί να φύγουν από κοντά μας. Κάθε φορά λοιπόν που φεύγει κάποιος από κοντά μας, για τον οποιοδήποτε λόγο, ή μπορεί εμείς να φύγουμε, να χρειαστεί, να αποφασίσουμε ότι θα πάμε για δουλειά στον Καναδά, λέμε τώρα. Εκεί, αν εμείς μέσα μας δεν είμαστε καλά, θα καταρρεύσουμε. Γιατί είχαμε μάθει την αξία μας όλοι να την αντλούμε από αυτόν τον άνθρωπο ή από την όποια κατάσταση. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό μάθημα ζωής που λέει πίστεψε εσύ στον εαυτό σου. Γιατί αν δεν πιστέψεις εσύ στον εαυτό σου και δεν στηρίξεις τον εαυτό σου, τότε πολύ απλά δεν θα πιστέψει κανένας σε σένα, ούτε και κανένας θα σε στηρίξει. Δεύτερη καρτούλα εδώ έχουμε τον αρχιερέα. Ο αρχιερέας, δεν ξέρω αν υπονοεί εδώ ότι αυτός ο άνθρωπος ας πούμε ήταν σε γάμο, είστε εσείς σε γάμο ή είναι καθηγητής σας ας πούμε, γιατί είναι και η κάρτα του δασκάλου, ο αρχιερέας. Είναι μια κάρτα συντηρητισμού και μια κάρτα η οποία μιλά για υπακοή στους κοινωνικούς και στους θρησκευτικούς κανόνες. Πολύ περιοριστικά όρια έχει
η συγκεκριμένη κάρτα. Η επόμενη κάρτα είναι επίσης ένα πολύ μεγάλο μάθημα ζωής, γιατί λέει ότι χρειάζεστε μεγαλύτερη συναισθηματική κάλυψη. Ότι είναι πολύ σημαντικό όταν είμαστε σε μία σχέση να είναι η σωστή σχέση για εμάς. Να νιώθουμε ότι παίρνουμε αυτά που επιθυμούμε, αυτά που έχουμε ανάγκη. Εάν δεν τα παίρνουμε και απλά παραμένουμε στη σχέση, δεν νομίζω ότι έχει και κανένα νόημα. Άρα μιλά πάρα πολύ έντονα για το συναισθηματικό κομμάτι. Επόμενη καρτούλα, 3 πεντάκτηνο. Εδώ μας δίνει την πληροφορία ότι είναι πολύ πιθανό να γνωριστήκατε στον εργασιακό σας χώρο, αλλά και αυτό να μην συνέβη, ή ότι μπορεί να είστε και συνάδελφοι, αλλά και αυτό να μην συνέβη. Το σημαντικό εδώ είναι ότι αυτή η σχέση ήταν μία σχέση η οποία ήθελε πάρα πολύ κόπο, πάρα πολύ προσπάθεια, προκειμένου να βελτιωθείτε και να περάσετε σε ένα επόμενο καλύτερο επίπεδο, να την εξελίξετε, εν πάση περιπτώσει, ώστε να μπορείτε να είστε μαζί. Το θέμα εδώ είναι ότι για να συμβεί αυτό όμως, η θετική εξέλιξη, θα πρέπει και οι δύο να είστε συντονισμένοι στις ίδιες ενέργειες και στα ίδια θέλω. Να θέλετε και οι δύο να είστε μαζί και να δεσμευτείτε ότι ναι, εμείς θα κάνουμε τα πάντα από κοινού, ώστε να ξεπεράσουμε όλα τα εμπόδια και να είμαστε μαζί. Αυτό λοιπόν το μαζί, έτσι, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, όπως καταλαβαίνετε. Μαζί, συντονισμένοι, θέλουμε τα ίδια πράγματα. Αν δεν θέλουμε τα ίδια πράγματα, τότε τι είδους σχέση μπορούμε να έχουμε. Και εδώ, έτσι, δεν το ξεχνάμε ότι υπήρχε συναισθηματική κάλυψη τελικά ή όχι. Και εδώ η τελευταία σας καρτούλα, που είναι το 2 κούπα, και είναι η μέγιστη κάρτα που θέλουμε να βλέπουμε σε ένα αισθηματικό άνοιγμα. Όμως εδώ είναι το μεγαλύτερο μάθημα. Και τι σας λέει αυτό το μεγαλύτερο μάθημα? Ότι τελικά μέσα από όλη αυτή την ταλαιπωρία που περάσατε, πιστεύω ότι αντιληφθήκατε τι σημαίνει πραγματική αγάπη. Γιατί αυτό εκπροσωπεί αυτή η κάρτα. Σε αγαπώ και σε αποδέχομαι. Έχει αγάπη, έχει αποδοχή, γιατί αγάπη χωρίς αποδοχή δεν είναι αγάπη. Δεν σε αγαπώ όταν σου λέω ότι σε αγαπώ μωρέ, αλλά τα μαλλιά σου δεν σου πάνε έτσι όπως είναι. Ή οτιδήποτε τέλος πάντων, είπα τώρα ένα χαζό παράδειγμα. Αγάπη και αποδοχή. Αυτό λοιπόν θεωρώ ότι είναι ο πιο σημαντικός λόγος για τον οποίο συναντηθήκατε με τον συγκεκριμένο άνθρωπο, διότι έπρεπε να μάθετε ποια είναι η πραγματική αγάπη. Είναι η αμοιβαία, είναι η ισότιμη, είναι η ισορροπημένη και όλα αυτά τα υπέροχα που πρεσβεύει εδώ το 2 κούπα, που στην Ταρό των Τριείδιδων αναφέρεται ως το αντάμωμα του μυαλού, της καρδιάς, της ψυχής και του σώματος. Για πολύ λοιπόν σημαντικό λόγο συναντηθήκατε με αυτόν τον άνθρωπο και εύχομαι και ελπίζω από εδώ και πέρα οι σχέσεις σας να βασίζονται σε αυτές τις πολύ σημαντικές ενδείξεις ή ποιότητες ή ενέργειες, όπως θέλετε πείτε το. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Για ποιον λόγο συναντήθηκες με αυτόν τον άνθρωπο? Μάλιστα.
Δική σας καρτούλα εδώ, 7 πεντάκτηνο. Νομίζω ότι κι εσείς, οι ίδιες ή οι ίδιοι, έχετε αυτή την απορία μου φαίνεται. Γιατί εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία βάζει πολύ σοβαρά ερωτήματα αναφορικά με τη στιγμή που συναντηθήκατε με το συγκεκριμένο άνθρωπο, με το αν είστε και οι δύο συντονισμένοι στις ίδιες ενέργειες, εάν θέλετε τα ίδια πράγματα, εάν είναι σωστή στιγμή ή όχι, εάν υπάρχει αρκετή συναισθηματική κάλυψη, αν αυτή η σχέση είναι αυτό που θέλατε ή θέλατε κάτι περισσότερο. Και επίσης η κάρτα μιλά για πολύ υπομονή. Υπομονή και αναμονή, αυτές οι δύο πάνε παρεούλα. Λοιπόν, σε κάποιες περιπτώσεις βέβαια βλέπω εδώ ότι πιθανότατα έτσι να υπάρχει τρίτο πρόσωπο σε αυτή την ιστορία. Είτε εσείς να είστε το τρίτο πρόσωπο, είτε ο άλλος ή η άλλη να είναι το τρίτο πρόσωπο. Μάλιστα. Και εδώ έχουμε έναν υπότη, ο οποίος είναι πυροτέχνημα. Είναι πολύ εντυπωσιακό εν μεταξύ. Γιατί ακριβώς έτσι τον ονομάζω. Μη είναι πίσω. Λέω υπότης των ράβδων, είναι ένα πυροτέχνημα. Αυτό είναι. Έρχεται στη ζωή μας με πάθος, έτσι είναι, γενικά είναι πολύ ερωτεύσιμος άνθρωπος, είτε άντρας είτε γυναίκα, με πολύ αγάπη για τη ζωή, με πάθος, τη βλέπει τη ζωή σαν περιπέτεια, γελάει δυνατά, ερωτεύεται, έχει κατακτήσεις, όλα καλά και όλα ωραία, μα δεν είναι σταθερή. Και συνήθως δεν είναι ο σύντροφος μιας ζωής. Και φυσικά αυτό με ό,τι συνεπάγεται. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα ρε παιδιά. Οκ, εντάξει. Ούτως ή άλλως στο σημερινό άνοιγμα καθόλου δεν μας πειράζει και όλο μεγάλη αρκάνα ανοίγαμε και ο λόγος είναι ο εξής. Ότι η μεγάλη αρκάνα παρουσιάζει την εξέλιξή μας στη ζωή, καθώς επίσης και μαθήματα ζωής που παίρνουμε. Και μ' αρέσει που τελειώνουμε, θα κλείσουμε δηλαδή με αυτό το υπέροχο αστέρι. Μία από τις πιο θετικές και βίωνες κάρτες της μεγάλης αρκάνας των Ταρό. Αλλά έχουμε λίγη ώρα ακόμα να αναλύσουμε εδώ για ποιον λόγο συναντηθήκατε με αυτόν τον άνθρωπο. Λοιπόν, η πρώτη καρτούλα εδώ βλέπετε ότι κάποιος φεύγει. Σημαίνει λοιπόν ότι δεν είστε μαζί. Ενισχύεται αρκετά η ερμηνεία του ότι μπορεί κάτι να παίζει εδώ με γάμο. Τώρα δικό σας είναι, της άλλης πλευράς είναι, θα σας γελάσω. Πάντως υπάρχει έντονο αυτό το... Έχουμε και τον αρχιερέα, θα τα πούμε τώρα. Λοιπόν, εδώ κάποιος φεύγει. Και αυτό που μας διδάσκει η συγκεκριμένη κάρτα είναι ότι υπάρχει μία πορεία στη ζωή μας. Έτσι, δηλαδή μία ροή. Άλλοτε είμαστε πάνω, άλλοτε είμαστε κάτω. Όλο αυτό πρέπει κάποια στιγμή να το αποδεχτούμε. Θα μου πείτε είναι πάρα πολύ δύσκολο, συμφωνώ μαζί σας. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση, επειδή εδώ έχουμε το 8 κούπα, είναι μια κάρτα που μιλά για συναίσθημα. Λέει δηλαδή ότι όποιος έφυγε, δεν έφυγε γιατί ήθελε, αλλά έτσι έπρεπε να γίνει. Για τους όποιους λόγους, πιθανότατα εσείς να το ξέρετε. Η επόμενη καρτούλα λοιπόν ο αρχιερέας, που μπορεί να αναφέρεται, έτσι μια πολύ αυστηρή κάρτα έχουμε εδώ, μπορεί να αναφέρεται στα μυστήρια της Εκκλησίας,
Μπορεί να αναφέρετε, δεν ξέρω αν αυτός ο άνθρωπος σας δίδασκε κάτι, σαν καθηγητή σας δηλαδή. Σε κάθε περίπτωση εδώ, τι άλλο μπορεί να έχουμε εδώ με τον αρχιερέα, την πολύ συντηρητική αυτή κάρτα, την υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Τσεκούρι πέφτει εδώ. Δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη είναι η κάρτα η οποία έρχεται να μας χτυπήσει το καμπανάκι, για να μην πω καμπάνα τεράστια, γιατί είναι ο νόμος του κάρμα. Ό,τι κάνεις αυτό θα λάβεις. Είναι ο ηθικός νόμος που λέει ότι πρέπει να κάνουμε τις σωστές επιλογές. Ποιες είναι οι σωστές επιλογές? Είναι οι δίκαιες επιλογές. Να ακολουθούμε δηλαδή την δίκαιη και αμερόληπτη οδό και όχι οι παράπλευρες διαδρομές, γιατί ό,τι κάνουμε, καλό ή κακό, θα επιστρέψει σε μας. Το θέμα είναι ότι πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι ακόμα και το πιο μικρό που θα κάνουμε, η πιο μικρή μας πράξη, η πιο μικρή μας απόφαση μπορεί να έχει πραγματικά πολύ σημαντικές επιπτώσεις στην μετέπειτα ζωή μας. Άρα λοιπόν εδώ η δικαιοσύνη, η οποία μιλά και για ισορροπίες, μας λέει πόσο απαραίτητο είναι να μάθουμε αυτήν τη ροή στη ζωή μας. Ότι υπάρχει αυτή η ροή και ο νόμος του κάρμα θα γυρίσει πίσω. Μπορεί να περάσουν χρόνια, να το έχουμε ξεχάσει και ξαφνικά να φάμε τη σφαλιάρα. Μεγάλο μάθημα λοιπόν και εδώ. Σελήνη, δεν εμπιστεύομαι όποιον να είναι. Αυτό κι αν είναι μάθημα. Ακούω το ένστικτό μου στο 100%. Το έχω ως οδηγό στη ζωή μου, γιατί είναι ο πιο πολύτιμος οδηγός. Μέσα χτυπάει και σου λέει πρόσεξε, ποιον πιστεύεις, ποιον εμπιστεύεσαι. Η εξαπάτηση είναι πάρα πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Μεγάλη προσοχή, μεγάλη εμπιστοσύνη στις ψυχικές σας δυνάμεις. Είναι μια κάρτα που ενεργοποιεί το υποσυνείδητο, το ασυνείδητο, μπορεί να βγάλει στην επιφάνεια πληγές, φοβίες και όλα αυτά. Βλέπω ότι τα μαθήματα τα δικά σας είναι πολύ δυνατά, γιατί έχουμε πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα, παιδιά, έχουμε όλο μεγάλη αρκάνα, 1, 2, 3, 4 κάρτες μεγάλη αρκάνα. Και εδώ έχετε το πιο ωραίο και ευχάριστο μάθημα. Ό,τι και αν συμβεί, από τη στιγμή που είμαι καλά και είμαι ζωντανή και ξύπνησα και σήμερα και αναπνέω και άνοιξα τα μάτια μου και αντίκρισα αυτόν τον υπέροχο κόσμο, νιώθω ευγνωμοσύνη. Είναι η κάρτα που σας καλεί να λάμψετε και πάλι. Και ό,τι και αν έχει γίνει, μια χαρά θα συνεχίσετε τη ζωή σας με πολύ μεγαλύτερη σοφία, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς μέσα από τις δυσκολίες της ζωής μας γινόμαστε πιο σοφοί. Χρησιμοποιούμε λοιπόν όλα τα μαθήματα ζωής, γιατί αυτά είναι πολύτιμα και τα χρειαζόμαστε για να συνεχίσουμε παρακάτω με ελπίδα, με πίστη, με αγάπη για τη ζωή. Το ότι μπορεί να έχουμε συναντήσει έναν ή δύο ανθρώπους οι οποίοι δεν ήταν σωστοί, δεν άξιζαν, δεν σημαίνει ότι είναι όλοι οι άνθρωποι το ίδιο. Γιατί δεν έχουμε γνωρίσει όλους τους ανθρώπους, πολύ απλά. Και γιατί δεν πρέπει να είμαστε αφοριστικοί. Όλοι οι άντρες είναι χάλια, όλες οι γυναίκες είναι χάλια. Γιατί δεν είναι καθόλου έτσι. Οπότε, είπαμε, κρατάμε αυτά τα πολύτιμα μαθήματα ζωής και από εκεί και πέρα συνεχίζουμε παρακάτω με πολύ θετική διάθεση και λάμπετε, λάμψτε ξανά, σας λέει το υπέροχο αστέρι.
Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.